βελούδινη, δροσερή και ακαταμάχητα κρεμώδης ρώσικη σαλάτα που αγκαλιάζει τον ουρανίσκο με απαλές υφές, νότες πατάτας και λαχανικών και μία φίνα μεταξένια μαϊονέζα που λιώνει αργά. Ένα κλασικό πιάτο με αισθησιακή ψυχή. Γεια σας αγαπητοί μου φίλοι, είμαστε στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι του και τη Λίζα και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου, καλώς ήρθατε. Σήμερα θα σας δείξω κάτι το οποίο ρώσικη, γνήσια, απλή, αγαπημένη σε όλους, στα μικρά παιδιά, στους μεγάλους, εμένα στο σπίτι το λατρεύουν και όπως λένε οι γη μου, η ρώσικη ποτέ δεν είναι αρκετή. Και πάμε να σας πω τα υλικά. Τι θα χρειαστούμε, φύγαμε. Για την σημερινή μας συνταγή θα χρειαστούμε 300 γραμμάρια καπνιστή γαλοπούλα ή καπνιστό χοιρινό. Γύρω στα 200 γραμμάρια αρακάς μαριναρισμένος, μερικές πίκλες μαριναρισμένες, 4 μέτριες πατάτες, 3 μέτρια καρότα, 3 αυγά, ένα μικρό ματσάκι πράσινο κρεμμυδάκι φρέσκο και μισό ματσάκι φρέσκο άνηθο, αλάτι και πιπέρι. Αυτά είναι τα υλικά μας. Και ξεκινάμε βράζοντας τα λαχανικά μας. Μέσα στην ευρύχωρη κατσαρόλα βάζω 3 μέτρια καρότα και 3 αυγά. Βάζω κρύο νερό και αφήνω να βράσει, να πάρουν πρώτη βράση. Μετά από την πρώτη βράση τα αφήνουμε 20 λεπτά. Μετά από 20 λεπτά δοκιμάζουμε με ένα κοφτερό μαχαίρι αν έχουν ψηθεί και τα αποσύρουμε. Και μέσα στο ίδιο νερό που βράζει προσθέτουμε τις πατάτες μας και αν χρειάζεται προσθέτουμε καυτό νερό για να τις καλύψουμε τις πατάτες και αφήνουμε να βράσουν 20 με 25 λεπτά. Πέρασαν τα 25 λεπτά, πάλι το δοκιμάσουμε με το μαχαιράκι, είναι έτοιμα και τα βγάζουμε. Αφήνουμε να κρυώσουν λιγάκι και αφήνουμε όλη τη νύχτα στο ψυγείο. Θα ξεκινήσετε με τα υλικά που βγάζουν λιγότερα υγρά. Αυτά είναι τα αυγά. Κόβουμε στα 2, 1 και 2. Και κάνουμε κυβάκια πάρα πολύ ψηλά. Όσο πιο ψηλά, τόσο καλύτερα. Έχουμε πάρει ένα μπολ ευρύχωρο για να χωρέσουν όλα τα υλικά και να μπορέσουμε μετά να τα ανακατέψουμε. Στη συνέχεια ετοιμάζουμε το καρότο, το οποίο το καρότο κόβω φέτες. Και κόβουμε επίσης πολύ ψηλά κυβάκια. Τόσο. Μεταφέρω και τα καρότα. Τώρα τις πατάτες, επίσης τις πατάτες κόβω φέτες, περίπου 1 εκατοστό.
κόβω και αυτή σε κυβάκια σαν το καρότο. Το πιο χρονοβόρο είναι βέβαια να το κόψετε όλα σε κυβάκια ψηλά. Αλλά αξίζει τον κόπο. Περίπου τέτοια κυβάκια βλέπετε. Ένα μυστικό για να μην κολλάνε μεταξύ τους τα κυβάκια είναι να τα βράσουμε από το βράδυ και να τα βάλουμε στο ψυγείο και να τα κόβουμε την επόμενη μέρα. Βλέπετε πως ξεχωρίζουν τα κυβάκια και δεν κολλάνε μεταξύ τους. Προσθέτουμε τις πατάτες. Κόβω ομοπλάτη. Εσείς μπορείτε να πάρετε γαλοπούλα. Λοιπόν, θα ζητήσετε να σας κόψουν στο νούμερο 8 ή 9 το πάχος. Στα αλλαντικά, έτσι. Επίσης κόβω μπαστούνάκια και μετά αυτά τα μπαστούνάκια κόβω κυβάκια. Μεταφέρουμε και το κρέας μας και τώρα κόβουμε τις πίκλες. Αν έχετε πίκλες τόσο ψηλά όσο έχω εγώ, τότε θα τα κάνετε στα 2 και κόβετε μικρά κομματάκια. Έτοιμες και οι πίκλες μας, προσθέτουμε και αυτές. Ετοιμάζουμε και τα κρεμμυδάκια μας, τα οποία κόβω εδώ στη μέση και άλλο. Αν είναι χοντρό, στα 4 και το ψιλοκόβω. Το κόψαμε και αν θέλουμε το περνάμε και με μαχαίρι, αν το κάνουμε ακόμα πιο ψηλό. Προσθέτουμε το κρεμμυδάκι και προσθέτω και τον αρακά, το τελευταίο. Χωρίζω το άνηθο από το χοντρό μέρος, θέλουμε το τρυφερό μέρος και το ψιλοκόβουμε. Αφού το ψιλοκόψαμε, το βάζουμε στην άκρη, δεν το βάζουμε μέσα στα υπόλοιπα υλικά και συνεχίζω. Αφού κοπιάσαμε τόσο πολύ για να το ψιλοκόψουμε αυτό, είναι αμαρτία να βάλουμε έτοιμη μαϊονέζα εμπορίου. Πρέπει να τη φτιάξουμε μόνοι μας. Και πάμε να σας πω πόσο εύκολο είναι για να το ολοκληρώσουμε και να γίνει ρώσικη special. Και για την μαϊονέζα μας θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια φυτικό λάδι, ένα αυγό, ένα κουταλάκι του γλυκού ξύδι, ένα κουταλάκι του γλυκού μουστάρδα απαλή, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι και ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη και ένα δοχείο που θα χτυπήσουμε και μία ράβδο. Βάζω όλο το λάδι μέσα σε δοχείο. Μέσα στο λάδι ρίχνω ένα κουταλάκι του γλυκού ξύδι, ένα κουταλάκι του γλυκού μουστάρδα, μισό κουταλάκι του γλυκού αλατάκι και ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη. Τελευταίο μπαίνει το αυγό προσεκτικά.
να μην σπάσει ο κρόκος, βάζουμε τη ράβδο πάνω στο κρόκο και αρχίζουμε και χτυπάμε. Δεν σηκώνουμε, για μερικά δευτερόλεπτα δεν το σηκώνουμε, το αφήνουμε έτσι όπως είναι. Και αρχίζουμε τώρα, σηκώνουμε. Και μόλις θα διαλυθεί όλο το λάδι, είναι έτοιμη η μαϊονέζα μας. Τελείωσε. Αυτό ήταν. Και θέλω να σας δείξω από κοντά πόσο καλή μαϊονέζα είναι. Δείτε. Δείτε. Και για να ολοκληρώσουμε, ρίχνουμε λίγο μαύρο πιπέρι πάνω στα υλικά μας. Αλάτι, όχι πολύ, γιατί έχουμε αλάτι και στη μαϊονέζα. Λοιπόν, ανακατεύω, χωρίς να βάζω τη μαϊονέζα, για να σας δείξω πώς θα το βάλουμε στο τραπέζι, το design. Αλλά η κάθε μια από εσάς διαλέγει το δικό της. Ανακατεύουμε πολύ καλά όλα τα υλικά, να πάει και το αλάτι και το πιπέρι παντού. Να ανακατευτούν τα υλικά όλα από κάτω προς τα πάνω. Βλέπετε ότι δεν κολλάει τίποτα απολύτως. Συνήθως κολλάει η πατάτα και πριν βάλουμε τη μαϊονέζα μέσα είναι κολλώδες, σαν μία πάστα. Όχι, κάθε υλικό πρέπει να φαίνεται. Γι' αυτό στη Ρωσία το φτιάχνουν τα Χριστούγεννα, γιατί θυμίζει τα χριστουγεννιάτικα πολύχρωμα στολίδια. Λοιπόν, αφού το ανακατέψαμε, παίρνω ένα άλλο μπολ, κατά προτίμηση ανοιχτή σαλατιέρα να είναι, και βάζουμε όλη τη σαλάτα μέσα στη σαλατιέρα που θα σερβίρουμε. Την ισιώνουμε. Βλέπετε ότι δεν έχω βάλει μέσα το άνηθο. Έχω ισιώσει. Βάζω τη μαϊονέζα. Με ένα καθαρό κουτάλι. Απλώνω τη μαϊονέζα σε όλη την επιφάνεια για να καλύψω τα λαχανικά. Ομοιόμορφα σε όλη την επιφάνεια. Σκουπίζουμε με ένα χαρτάκι γύρω-γύρω. Και βάζουμε από πάνω ψιλοκομμένο άνηθο. Καλό είναι να το στεγνώσετε το άνηθο, να μην είναι βρεγμένο. Εννοείται ότι πρώτα μπορεί να μας χαλάσει τη σαλάτα και δεύτερο δεν θα απλώνεται τόσο ομοιόμορφο όσο το έχω κάνει εγώ. Και ελάτε τώρα να σερβίρω Βλέπετε πόσο ξεχωριστά είναι το κάθε υλικό, κάθε λαχανικό. Μέσα στο πιάτο μας τα ανακατεύουμε λιγάκι για να πάει και η μαϊονέζα που ήταν από πάνω σε όλα τα λαχανικά
Βλέπετε ότι η μαγιονέζα δεν είναι υπερβολικά πολύ. Θα έλεγα ότι για τα γούστα είναι αυτά. Και πάμε να το δοκιμάσουμε. Και το δοκιμάζω για σας. Τι αριστούργημα έχω φτιάξει. Κόλλα 5 Αλμπίνα, κόλλα 5 Αλμπίνα, μπράβο σου, μπράβο σου, δεν περίμενα κάτι λιγότερο, ειλικρινά και αντικειμενικά. Βελούδινη υφή η μαϊονέζα, αγκαλιάζει το κάθε λαχανικό που έχει μέσα, το κάθε υλικό και το κάνει ακαταμάχητο. Και πάμε να τα πούμε. Εντάξει, ό,τι και να πω, ό,τι και αν πω δεν σε ξεχνώ και από την πόρτα σου περνώ, λοιπόν από το πιάτο μου περνώ, τα λέω λόγια μαγικά, εβίβα. Με το πιατάκι μου αγκαλιά, το έχω κάνει υπερπαραγωγή. Πάμε να τα πούμε. Να ξεκινήσω. Και η ιστορία της σαλάτας είναι η εξής. Το 1860 ο Γάλλος σεφ Λισιέν Ολιβιέ, που δούλευε σε ένα από τα κεντρικά εστιατόρια της Μόσχας που λεγόταν Ερμιτάζ, επινόησε μία σαλάτα η οποία η πρώτη της μορφή ήταν, καμία σχέση δεν έχει με τα υλικά που έχουμε τώρα, έπρεπε να έχει φασιανό μέσα, έπρεπε να έχει ουρές από καραβίδες, χαβιάρι και την γλώσσα, αγελαδινή γλώσσα ή αγελαδίσια, όπως θέλετε πείτε. Λοιπόν, μετά μεταμορφώθηκε με τα χρόνια. Εν τω μεταξύ το αστείο είναι ότι σε όλο τον κόσμο η σαλάτα αυτή λέγεται ρώσικη, τη γνωρίζουν σαν ρώσικη, ενώ επινοήθηκε από Γάλλο σεφ. Λοιπόν, δεν έχει καμία σχέση πλέον οι σαλάτες αυτές που φτιάχνουν ακόμα και σε καλά εστιατόρια στη Ρωσία, δεν έχουν σχέση με την πρωταρχική του μορφή. Είναι αυτή η μορφή που βλέπετε, αυτό που σας έφτιαξα εγώ σήμερα. Αυτή είναι η συνταγή πλέον η πιο γνωστή. Και να ξεκινήσουμε από βράσιμο των λαχανικών, αυτοί που μπαίνουν, τη λαχανικά, πατάτα και καρότο και τα αυγά που βράζονται από βραδείς, δεν τα καθαρίζουμε, τα βάζουμε όπως είναι να φύγει βέβαια ο ατμός, να κρυώσουν λιγάκι στο ψυγείο για μία νύχτα. Για να έχουμε το αποτέλεσμα αυτό που βλέπουμε, δηλαδή τα λαχανικά να ξεχωρίσει το κάθε ένα, διότι έχοντας το άμυλο η πατάτα τα κάνει εντελώς πουρέ όλα. Λοιπόν, ο τρόπος και η σειρά που θα βράσουμε. Λοιπόν, αυγά και καρότο βάζουμε στην κατσαρόλα και τα βράζουμε με κρύο νερό. Δηλαδή το βάζουμε στην κατσαρόλα, ρίχνουμε κρύο νερό και από την ώρα που κοχλάζει βάζουμε 20 λεπτά. Σε 20 λεπτά αποσύρουμε αυτά και στο ίδιο νερό το οποίο είναι όχι απλά ζεστό αλλά βράζει, βάζουμε τις πατάτες τις οποίες αφού βράζει πλέον το νερό 20 με 25 λεπτά maximum. Βγάζουμε, σουρώνουμε, το βάζουμε σε ένα δοχείο, αφήνουμε λίγο να κρυώσει και το βάζουμε στο ψυγείο για μία νύχτα. Ο τρόπος που σας είπα ότι θα κόψω πρώτα αυτά που δεν βγάζουν ζουμιά είναι για να μην τρέχουμε και να το καθαρίζουμε συνέχεια το ξύλο που θα το κόψουμε. Διότι αν θα κόψουμε πρώτα τα αγκουράκια, ξέρω εγώ, ή τα αλαντικά, αυτά βγάζουν κάποιο υγρό. Οπότε θα το σκουπίζετε, ενώ εγώ έτσι όπως έκανα με τη σειρά που τα έκοψα, δείτε το, θα σας διευκολύνει απλά την διαδικασία. Αυτό είναι το μυστικό. Δείτε το λέω ας πούμε με τη σειρά. Δεν έχει καμία σημασία, δεν έχει σειρά με την οποία θα το βάλουμε σε μπολ, διότι όλα αυτά θα ανακατευτούν και θα γίνει ένας αχταρμάς. Όσο πιο ψηλά κόβουμε τα
υλικά, όσο γίνεται πιο ψηλά. Καρεδάκια, κατά προτίμηση όλα τα υλικά να είναι κομμένα στο μέγεθος του αρακά. Και φτάσαμε στο αρακά. Μην μου πείτε ότι θα βάλω αρακά κατεψυγμένο. Όχι. Θα πάρετε αρακά σε βαζάκια που πουλάνε στο σούπερ μάρκετ που είναι μαρινερισμένος. Αρακάς ήδη έτοιμος για φάγωμα, έτσι. Υπάρχουν σε όλα τα σούπερ μάρκετ, δεν είναι καθόλου ακριβό. Είτε κονσέρβα είναι αυτή, προτιμήστε αν υπάρχει σε βαζάκι. Αν δεν υπάρχει σε βαζάκι και κονσέρβα να πάρετε, απλά όταν θα το ανοίξετε, οπωσδήποτε θα το βάλετε σε ένα σουρωτήρι, θα το περάσετε από πάνω με νερό και θα αφήσετε να στραγγίξει. Αυτό είναι για τον αρακά. Και ξαναλέω, όχι κατεψυγμένος, όχι να το βράσετε εσείς. Εκτός αν είστε τόσο προχωρημένοι που το έχετε μαρινάρει και το έχετε έτοιμο στο σπίτι. Μπράβο, respect. Τότε respect, δεν έχω να πω τίποτα. Εγώ δεν το έχω, το αγοράζω. Πάμε παρακάτω. Το κρεατικό που βάζουμε, εγώ έβαλα, ενώ στην αρχή, στην παρουσίαση των υλικών σας είχα πει γαλοπούλα καπνιστή, ωστόσο μπορείτε να βάλετε ομοπλάτη χοιρινό, μπορείτε να βάλετε μορταδέλα, μπορείτε να βάλετε βραστή γαλοπούλα, καπνιστή γαλοπούλα, οτιδήποτε υπάρχει στο σούπερ μάρκετ σε αυτή τη μορφή. Όχι ζαμπόν, όχι μπέικον. Έτσι, αλλαντικά, οι οποίες σας αρέσουν. Εντάξει, η ποιότητα εννοείται ότι θα αλλάξει τη γεύση, αλλά όχι πάρα πολύ σημαντικά και όχι κρίσιμα. Έτσι. Λοιπόν, αυτό είναι ό,τι αφορά το αλλαντικό που θα βάλετε μέσα. Αν δεν τρώτε αλλαντικά, μπορείτε να το κάνετε και χωρίς αλλαντικά. Αλλά, εντάξει, τότε δεν είναι η ρώσικη, είναι αυτή. Λοιπόν, μετά, πατάτες, είπαμε. Καρότο, επίσης δεν έχω να πω κάτι άλλο. Η μαϊονέζα. Μαϊονέζα σας έχω δείξει 3 φορές στο κανάλι μου. Είναι πολύ απλή, είναι πολύ νόστιμη, καμία σχέση με όλες αυτές οι μαϊονέζες, ακόμα και καλύτερες μαϊονέζες που υπάρχουν στην αγορά. Φτιάχνετε και βλέπετε τι βάζετε μέσα, δεν έχει συντηρητικά τίποτα. Και πάμε να πούμε για τη συντήρηση. Βλέπετε ότι εγώ σας παρουσίασα πώς θα το βάλετε στο τραπέζι. Εντάξει, είναι δική μου επιλογή να βάλω από πάνω άνηθο, γιατί θα σας πω. Έχω παρατηρήσει ότι αν το βάζω άνηθο μέσα μαζί με τα υπόλοιπα λαχανικά και τα ανακατεύω, ξυνίζει πολύ πιο γρήγορα. Αν όμως δεν θέλετε να κάνετε έτσι, θα βάλετε άνηθο λίγο πριν βάλετε στο τραπέζι. Και κάτι ακόμα. Για να το συντηρήσετε, καλό είναι, αν φτιάξετε μεγάλη ποσότητα, να το ανακατέψετε όπως το ανακάτεψα εγώ χωρίς τη μαϊονέζα, να βάλετε σε ένα γυάλινο δοχείο, να το κλείσετε, δηλαδή αν θέλετε π.χ. να το φτιάξετε για την πρωτοχρονιά, αλλά να μην το κόβετε την τελευταία στιγμή, μπορείτε να το φτιάξετε και πριν 2 μέρες, αλλά δεν θα βάλετε μαϊονέζα, η μαϊονέζα τελευταία στιγμή. Ή αν θέλετε μπορείτε να το φτιάξετε μαϊονέζα από την προηγούμενη μέρα και πριν το βάλετε στο τραπέζι, το ανακατεύετε, το φτιάχνετε όποιο ντεκόρ σας αρέσει και το βάζετε στο τραπέζι και είστε κούκλες μου. Και είστε κούκλες μου. Δηλαδή σας έδειξα ότι ο γιος μου, cheers, και ο ένας και ο άλλος, το κάνουν, τι ωραίο που είναι. Λοιπόν, αυτό που θέλω να μου γράψετε, οπωσδήποτε όμως, για να είμαι προετοιμασμένη, ποια βασιλόπιτα να φτιάξω. Εγώ έχω στο μυαλό μου να φτιάξω τη βασιλόπιτα την πολίτικη. Την ξέρουμε την πολιτική. Πώς είναι. Δεν είναι σαν το κέικ, είναι ας πούμε σαν το τσουρέκι. Λοιπόν, πείτε μου αν θέλετε να σας δείξω την πολίτικη ή μία οποιαδήποτε άλλη βασιλόπιτα. Και εδώ εγώ ολοκληρώνω, νομίζω ότι σας το έχω πει όλα. Μην κλείσετε διότι έχει unboxing. Σας έχω ετοιμάσει unboxing, εντάξει. Λοιπόν, συνεχίζετε να βλέπετε, εγώ σας αποχαιρετώ.
Να μου είστε καλά. Καλά Χριστούγεννα σε όλους. Με υγεία, με ειρήνη, με αγάπη μπόλικη, όχι μόνο την ημέρα των Χριστουγέννων, αλλά όλη τη χρονιά και όλη τη ζωή. Να μου είστε καλά, να προσέχετε τον εαυτό σας, να προσέχετε τους αγαπημένους σας και τους ανθρώπους που είναι δίπλα σας και έξω από το σπίτι επίσης, γιατί η ζωή μας δεν τελειώνει στους τοίχους του σπιτιού μας, αλλά συνεχίζεται και έξω από το σπίτι μας, οπότε να είμαστε όσο γίνεται πιο σωστοί χριστιανοί. Σας ευχαριστώ πολύ. Ήμασταν στο Melody of Taste with Albina, Πελοπίδα, το κοτέτσι και το κορίτσι το οποίο έχει λυσάξει. Έλα. Ανέβα. Λοιπόν, και τη Λίζα φυσικά. Σας φιλώ, μην κλείσετε, έχει συνέχεια από εδώ. Γεια σας. Γεια σας. Και γεια σας από εδώ. Και όταν είμαι από εδώ, τι σας δείχνω? Σας δείχνω αυτά που έχω ψωνίσει. Δεν είναι πολλά, αλλά θέλω να σας δείξω. Και θα ξεκινήσω από Cook Shop. Έχω πάρει ένα εργαλείο το οποίο σκεφτόμουν πολλά χρόνια. Να το πάρω, να μην το πάρω, να το πάρω. Άντε να το πάρω. Λοιπόν, είναι αυτό. Συλλέκτης ζωμών. Έτσι λένε. Επίσης, εργαλείο σύριγγα καρικευμάτων. Τέλος πάντων. Είναι αυτή που ξέρετε όταν φτιάχνουμε κρέας. Μαζεύουμε το ζωμό που έχει μέσα στην, πώς το λένε, στο σκεύος που ψήνουμε και περιχύνουμε με το ίδιο ζωμό. Λοιπόν, το ξέρετε το εργαλείο, είναι αυτό εδώ, έχει μία φούσκα από πάνω, είναι μεταλλικό, έτσι. Λοιπόν, τι μου έδειξε η κυρία Σοφία, έχει μία βούρτσα η οποία καθαρίζει όταν το πλένεις για να μην μένουν απολύματα φαγητό πάνω στα τυχώματα, έτσι. Και επίσης υπάρχουν δύο σύριγγες μικρές, πιο λεπτές, για την ίδια χρήση αλλά προφανώς σε πιο μικρή ποσότητα, δεν ξέρω, η οποία βιδώνει εδώ στη μητούλα. Ναι, βιδώνει γιατί. Okay. Λοιπόν, βιδώνει εδώ. Έτσι. Έχει και ένα καπάκι από σιλικόνη. Και θα το διαβάσω εγώ τι ακριβώς κάνει αυτό. Σαν μία βελόνα είναι, έχει μία τρυπούλα. Τέλος πάντων, προφανώς για πιο μικρές ποσότητες κρέατος, προφανώς, εμφανώς. Λοιπόν, και είναι αυτό, ναι, εκεί, μαζεύεις έτσι το ζωμό και μετά περιχύνεις το κρέας σου. Λοιπόν, αυτό είναι της μάρκας Küchenprofi, μια πολύ καλή γερμανική μάρκα. Έχω πολλά εργαλεία της μάρκας αυτής. Λοιπόν, και αυτή εδώ, αν σας ενδιαφέρει, στο Cook Shop, Küchenprofi, και η τιμή του ήταν 25 ευρώ. Εντάξει, δεν είναι φτηνό, αλλά δεν είναι και Mercedes, αλλά στη κατηγορία του είναι Mercedes. Λοιπόν, αυτό επίσης δεν μπορούσα να κρατηθώ. Δεν μπορούσα να κρατηθώ και είδα αυτή εδώ την πετσέτα κόκκινη, πετσέτα κουζίνας. Λοιπόν, είναι της Landel, η οποία είναι νομίζω από την Αυστραλία η μάρκα, από όσο ξέρω, μπορεί να κάνω και λάθος. Θα την ανοίξω τώρα, είχε 11,95, 12 ευρώ. Είναι πικέ, μαλακιά, αρκετά και αρκετά μεγάλη. Βλέπετε πόσο μεγάλη είναι. Μια χαρά. Καμιά φορά, ξέρετε, χρειάζεται όταν, ας πούμε, στις γιορτές, αν βγάζεις ένα σερβίτσιο το οποίο δεν μπαίνει, π.χ. Δεν μπαίνει στο
πλυντήριο πιάτων και πρέπει να το πλύνεις στο χέρι. Εγώ έχω μία, κυρίως είναι αυτά που έχουν μπορντούρα από γύρω-γύρω, χρυσή, ασημένια και τέτοια, η οποία φθήρεται στο πλυντήριο πιάτων. Οπότε βάζω μία πετσέτα και ακουμπάω τα πιάτα εκεί και στραγγίζουν πάνω σε αυτό. Λοιπόν, γράφει εδώ, τι γράφει? Buon appetito, λέει. Thank you, λέω εγώ, grazie, grazie. Λοιπόν, και θα δω αν γράφει διαστάσεις. Όχι, δεν γράφει, εδώ δεν γράφει. Εδώ γράφει, ούτε εδώ γράφει διάσταση, αλλά τι σημασία έχει. Λοιπόν, 12 ευρώ και πήρα δωράκι στον εαυτό μου αυτό το πάρα πολύ ωραίο και μεγάλο. Αυτό είναι από το Cook Shop. Επίσης πέρασα από το Notos Gallery, πήρα ένα κραϊόν που ήθελα γιατί μου έχει τελειώσει το κόκκινο κραϊόν, μου έχει μείνει το κόκκινο που πορτοκαλίζει και πήρα τη Kiko. Η Kiko, αν ξέρετε, είναι μια ιταλική καλλιτική εταιρεία η οποία έχει αυτό εδώ, έχει 16 ευρώ, 15,99 για την ακρίβεια, η οποία έχει δύο χρήσεις, δηλαδή αυτή η κόκκινη την απλώνει στα χείλη, έτσι, και για πάμε να κάνουμε. Ναι, και αφήνεις να στεγνώσει, λέει, και όσο στεγνώνει γίνεται πιο ματ και από πάνω μετά βάζεις γυαλιστικό lip gloss. Και λέει ότι αυτό όταν στεγνώνει δεν αποτυπώνεται πάνω στο δέρμα, δηλαδή θα το περιμένουμε. Λοιπόν, μέχρι να ζεσταθεί, λέω, μέχρι να στεγνώσει, πάμε να σας δείξω και τι πήρα στο Mark Spencer. Mark Spencer πήγα και πήρα μία πιτζάμα. Λοιπόν, η οποία η πιτζάμα μου αρέσει πάρα πολύ τις πιτζάμες που έχει ο Mark Spencer. Λοιπόν, θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ καλές και καλή ποιότητα και είναι fleece αυτό. Επειδή έχω μία ρόμπα η οποία είναι ζεύρα μαύρο με λευκό, λέω να φορέσω κι εγώ μία πιτζάμα που έχει λευκό και μαύρο. Λοιπόν, είναι τα αστεράκια, σας το δείχνω, έτσι, είναι ζεστούλικη. Λοιπόν, fleece, για να δούμε πώς είναι από μέσα. Μια χαρά, είναι πάρα πολύ μαλακό, πάρα πολύ μαλακό. Ωραία, μπλούζα είναι μια χαρά. Για να δούμε το παντελόνι. Το κάτω μέρος μας ενδιαφέρει, το πάνω δεν μας ενδιαφέρει. Μια χαρά είναι. Έχει ένα λάστιχο το οποίο είναι αρκετά... Ναι, μια χαρά μου είναι. Λοιπόν, έχει μανσέτα από κάτω. Αυτό είχε 29 ευρώ και κάτι, αλλά επειδή εγώ είμαι μέλος, όπως ο κάθε πελάτης που αγοράζει από αυτή την εταιρεία, έχει μια κάρτα και προσθέτουν τους μπόνους. Κάποια στιγμή φτάνουν μπόνους, δεν ξέρω πόσο, και έχεις μια έκπτωση σε κάθε προϊόν που παίρνεις, ας πούμε 10%. Οπότε εγώ είχα και πήγα και το πήρα και από 29 και κάτι, σχεδόν 30 ευρώ, μου βγήκε 26 και κάτι, δηλαδή κέρδισα 4 ευρώ. Λοιπόν, αυτά ήταν τα μικρά μου ψώνια, λοιπόν, τα οποία είναι χρήσιμα όλα. Και για εδώ. Να, βλέπετε, δεν μένει τίποτα στο χέρι. Δεν μένει τίποτα στο χέρι, έχει στεγνώσει και μετά πάνω από αυτό το στεγνό βάζουμε και γυαλιστικό. Βλέπετε τώρα είναι λίγο ματ.
Βλέπετε ούτε πάνω στην βούρτσα δεν αφήνει το κόκκινο, που θεωρώ ότι είναι πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Με γιά μου. Μια χαρά. Ωραίο χρώμα είναι. Κόκκινο πορτοκαλί αυτό. Τέλειο. Άμα σας ενδιαφέρει το νούμερο, θα σας πω, δεν θα πετάξω το κουτάκι. Είναι το 115. Νομίζω ότι είναι μια χαρά. Για να κάνω έτσι. Πολύ ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, αυτά ήταν, κορίτσια μου, και αυτά είναι τα ψώνια μου. Λοιπόν, εδώ δεν έχει καλό φως και δεν πειράζει. Σας έχω πάρα πολύ καλές εικόνες, οπότε θα μου συγχωρέσετε λίγο αυτό το θαμπό. Εντάξει, σας φιλώ. Γεια σας και από εδώ, κορίτσια. Λοιπόν, βλέπετε τι έχω βγάλει. Έχω βγάλει ένα έρπι, τέλος πάντων, εδώ και μερικές μέρες από το, όχι στρες, από το άγχος που είχα πολλά να κάνω. Και 2 συναυλίες, 3 πες. Λοιπόν, τέλος πάντων, τώρα περνάει. Δεν θα με παρεξηγήσετε, please. Γιατί σας έχω... Λοιπόν, κάτσε να το κάνω έτσι, γιατί με ζαλίζει όταν είναι έτσι. Λοιπόν, και θα κάνουμε ένα unboxing. Λοιπόν, πώς κάνανε οι bloggers που κάνω αυτό. Λοιπόν, τώρα θα πάω να φτιάξω τα νύχια. Έχω να φτιάξω νύχια 6 μήνες, όχι, αν όχι 6-5, γιατί ήθελα να ξεκουραστούν τα νύχια μου, αλλά θα πάω τώρα 27, έχω κλείσει το ραντεβού, οπότε θα κάνω. Πάμε να ανοίξουμε τι έχω πάρει. Λοιπόν, σας έχω δείξει νομίζω παλιότερα ένα βίντεο που σας είχα πει ότι αγοράζω καλσόν από μια εταιρεία στη Θεσσαλονίκη που είναι μεγάλα νούμερα. Εγώ δυσκολεύομαι πάρα πολύ με τα καλσόν. Δεν βρίσκω στα μαγαζιά ακόμα και το extra large που είναι, δηλαδή με δυσκολεύει, πώς να σου το πω. Και βρήκα αυτή τη λύση και λέγεται site, λέγεται Dama Coupa, αν θα το πληκτρολογήσετε, είναι στη Θεσσαλονίκη και έχει καλσόν μέχρι 7 extra large. Λοιπόν, και παράγγειλα 3 καλσόν διαφορετικά, γιατί είχα πάρει διάφορα χρώματα τότε που πήρα. Και αυτά είναι χοντρά, ξέρετε, δεν σκίζονται εύκολα, αλλά αυτό που μου σκίστηκε σε ένα σημείο είναι το λεπτό, το nude, αυτό του σώματος που λέμε, του δέρματος, για καλό παπούτσι, ξέρω εγώ. Γιατί έχεις κακό παπούτσι, Αλμπίνα? Όχι, δεν έχω κακό, όλα είναι καλά. Τι να κάνω, έχω αδυναμίες στις τσάντες, στα παπούτσια και γενικά. Αδυναμίες έχω πολλές. Αδυναμίες έχω πολλές. Τέλος πάντων, λοιπόν, πήρα αυτό. Είναι του δέρματος. Βέβαια αυτό διαφέρει από το δέρμα το δικό μου αρκετά, αλλά στο πόδι φαίνεται αλλιώς. Λοιπόν, πάρα πολύ. Πρέπει να είναι αυτό 4 extra large. Ελπίζω να είναι καλά. Για να δούμε. Ναι, εντάξει. Καλά. Εντάξει, είναι ψιλοκάβαλο με διπλή ραφή και μπροστά και πίσω. Σούπερ. Λοιπόν, οπότε ένα nude. Πήρα επίσης τι χρώμα είναι αυτό? Ναι, ήθελα σοκολά. Παλιά έπαιρνα αυτό το καφέ σοκολά σκούρο, χοντρό, πόσο denim είναι, 70 denim. Το άλλο να σας δείξω, γιατί είναι λεπτό, να το δείτε πόσο λεπτό είναι. Λοιπόν, είναι λεπτό, μια χαρά φαίνεται. Λοιπόν, και είναι 20 denim το nude. Αυτό που είναι, sorry που το ανοίγω έτσι λίγο βία, είναι 70 denim και είναι 3 extra large, παρακαλώ.
καφέ σκούρο. Παλιά έπαιρνα στο Mark Spencer, φέρνουν και εκεί καλά νούμερα, αλλά φέτος δεν είχε καθόλου καφέ. 2 φορές που είχα πάει και μάλιστα τελευταία φορά που πήγα, τώρα που σας έδειξα πιζάμα και τέτοια, ξαναρώτησα και μου είπανε ότι δεν έχουν πάρει. Πάρα πολύ ωραίο καφέ. Τέλειο καφέ σκούρο, αυτό που ήθελα, δηλαδή... δεν ξέρω, δεν φαίνεται καφέ στην οθόνη. Εντάξει, φαίνεται ότι δεν είναι μαύρο. Οκ, λοιπόν, ένα τέτοιο. Βλέπετε πόσο χοντρό είναι, μαλακό, τέλειο, βλέπετε πόσο ανοίγει. Λοιπόν, καλά είσαι. Τέλειο. Οκ, καφέ και το ίδιο, επίσης 3 extra large, 70 denim, είναι χρώμα deep navy, δηλαδή σκούρο μπλε. Γιατί εγώ έχω ένα κόλλημα, παπούτσια που φοράω πρέπει να φοράω το ίδιο καλσόν. Εκτός από κάποιες γόβες και είναι πιο επίσημο, ντύσιμο και πρέπει να φορέσω γόβα με nude, εκεί αλλάζει. Ενώ στην καθημερινή μου ζωή, τι ωραίο μπλε, λοιπόν βλέπετε είναι navy, επίσης μεγάλο, τέλειο, να το κάνουμε, θα σας δείξω. Πάρα πολύ ωραίο, τέλεια υφή, πολύ ωραίο, σαν κασμίρι είναι. Λοιπόν και αυτό, 3 και πλήρωσα για τα 3, ναι, είχε μεικτή αξία 48,30, 50 ευρώ πλήρωσα στο χέρι δηλαδή. Αντικαταβολή πλήρωσα ουσιαστικά, πλήρωσα αντικαταβολή και όχι μεταφορά. Το κάθε ένα δηλαδή είχε αυτά τα χοντρά, είχαν γύρω στα 17 ευρώ και το λεπτό είχε 11. Τελειώσαμε με τα καλσόν και πάμε τώρα, τι δώρο πήρα από μία μαθήτρια. Χριστίνα, αν με βλέπεις, σε ευχαριστώ πάρα πολύ, με κάνεις πάρα πολύ ευτυχισμένη. Λοιπόν, μου χάρισε μία μαθήτριά μου κάτι το οποίο θα σας αρέσει. Είπα τα δώρα να μην δείχνω, αλλά το συγκεκριμένο πρέπει να δείξω, γιατί το κανάλι είναι μασκότ. Μασκότ βέβαια είναι η Λίζα, έτσι. Λοιπόν, είναι μία μπισκοτιέρα, η οποία θα μου πεις Αλμπίνα και τι μας έδειξες τώρα. Μισό λεπτό, δεν τελειώσαμε, τώρα ξεκινάμε. Είναι το κάτω μέρος, είναι μπισκοτιέρα, μπορείτε να βάλετε μπισκότα, μπορείτε να βάλετε καραμέλες, ό,τι σας αρέσει. Ακόμα και τίποτα να μην βάλετε και να την αφήσετε έτσι όπως είναι, σαν μπιμπελό. Sorry για το μισό πρόσωπο, για το μισό ωραίο. Λοιπόν, σαν το μπιμπελό, η κοτούλα. Κορίτσια, δείτε το. Όψ, είναι. Δείτε το τι ομορφιές είναι. Zara Home, εννοείται, η αγαπημένη μου μάρκα και μαγαζί. Το αγαπώ. Λοιπόν, δείτε το, πεθαίνω. Έτσι, δεν ξέρω πόσο έχει, γιατί εντάξει είναι δώρο. Μου έκανε εντύπωση γιατί όταν μου το έφερε, λέω εγώ για να μην ξέρω ότι έχει κότες μέσα στο τέτοιο, στο Ζάρα. Και όμως δεν ήξερα, βλέπεις, μου ξέφυγε. Ορίστε παιδιά, ομορφιές, θα μπει με τα λευκά εκεί στο τραπεζάκι τα λευκά. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ Χριστινάκη και του χρόνου να είμαστε καλά. Λοιπόν, εδώ βλέπετε το ντεκόρ μου, λίγο, έχω βάλει αυτή την... το στεφάνι με τα φτερά, λοιπόν και πάνω στον πολυέλαιο έχω βάλει τα ασημένια, δεν είναι μπάλες αυτές, είναι, πώς θα τα λέμε, χριστουγεννιάτικα στολίδια, ασημένια στολίδια. Λοιπόν, κορίτσια μου, και από εδώ γεια σας. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ καλό αυτό το βίντεο. Στηρίξτε αυτό το βίντεο με like, με hype. Αυτό το hype της. Λοιπόν, πιπέρι. Κάθε φορά κάτι βγάζει καινούρια, αλλά μην το ξεχνάτε. Ούτε το hype, ούτε το σχόλιο, ούτε το like. Και παρακαλώ να βλέπετε το βίντεο αν γίνεται μέχρι το τέλος.
γιατί έτσι με βοηθάτε, μην το κόβετε αμέσως. Αν δεν έχετε χρόνο να το δείτε εκείνη τη στιγμή, αφήστε το, μην το ανοίγετε, θα το δείτε αργότερα, αλλά θα το δείτε όλο. Γιατί αν πατάτε, ξεκινάτε και βλέπετε 3 λεπτά και μετά κλείνετε γιατί δεν έχετε χρόνο, δεν το μετράει καθόλου, μα καθόλου, και δεν προωθεί το βίντεο. Σας ευχαριστώ που με στηρίζετε τρίτη χρονιά. Ελπίζω ο Θεός να μας αξιώσει να είμαστε για πολλά χρόνια ακόμα μαζί. Θέλω πάλι να ευχαριστήσω την κυρία Ελπίδα, η οποία με τίμησε με την παρουσία της μαζί με το σύζυγό της στο live που έγινε την Κυριακή στο Ενθύμιο. Ελπίζω κάποια στιγμή κάποιες από εσάς που βρίσκονται στην Αθήνα θα μπορέσουν να έρθουν να γνωριστούμε και από κοντά. Λοιπόν, καλά Χριστούγεννα, να μου είστε καλά, σας στέλνω την αγάπη μου, το νιώθετε, γιατί είστε οι καλύτερες. Λοιπόν, και πάλι και από εδώ σας λέω, γράψτε μου κάτω αν θέλετε να σας φτιάξω μία πολίτικη βασιλόπιτα ή μία οποιαδήποτε άλλη βασιλόπιτα. Σας φιλώ, γεια σας. Θέλεις να μπεις? Άντε, θέλει. Έλα, θέλει και εδώ. Κατάλαβες, παντού. Λοιπόν, γεια σας, σας φιλώ.